χρήσιμο φωτάκι νυχτός. Αν τηλεφωνήσετε στα επόμενα 10 λεπτά, θα σας κάνουμε δώρο και ένα δεύτερο Pest Reject. Τηλεφωνήστε τώρα στο 210 2703.000 και αποκτήστε 2 Pest Reject στην ειδική τιμή των 39,90 λεπτών έναντι της αρχικής τιμής 59,90 λεπτά. Μια προσφορά Telemarketing Store. Στο έθνος της Κυριακής, Summer Hits 2012, Volume 2, το δεύτερο CD με όλες τις χορευτικές επιτυχίες του καλοκαιριού. Ακόμα, ασύλληπτοι απατεώνες. Ο Τζάκι Τσάν μπλέκει στις πιο ξεκαρδιστικές περιπέτειες για να προστατεύσει ένα σκανδαλιάρικο βρέφος. Στο έθνος της Κυριακής. Οι ειδικοί μας απέδειξαν ότι η επαναφορτιζόμενη οδοντόβουρτσα Oral-B αφαιρεί ως και 100% περισσότερη πλάκα από μια κοινή οδοντόβουρτσα. Ας δούμε όμως τι λέτε εσείς που τη δοκιμάσατε. Σήμερα ήταν προγραμματισμένη σου επίσκεψη στον οδοντίατρο. Πώς πήγε? Μια χαρά. Με την Oral-B έχω δει σημαντική μείωση της πλάκας. Το επιβεβαίωσε και ο γιατρός μου. Κάνει βαθύ καθαρισμό, ενώ με τις απλές οδοντόβουρτσες δεν έβλεπα τέτοια αποτελέσματα. Εσείς το διαπιστώνετε, οι ειδικοί το επιβεβαιώνουν. 80% των Ελλήνων οδοντιάτρων συστήνουν επαναφορτιζόμενες οδοντόβουρτσες. Εσείς είστε έτοιμοι να αλλάξετε την οδοντόβουρτσά σας με Oral-B? Κατάλληλο για όλους. Καλησπέρα σας. Ο κύριος λόγος που επιλέγουμε οι περισσότεροι άνθρωποι ένα κατοικίδιο ζώο είναι για να μας κάνει συντροφιά. Όμως η αλήθεια είναι ότι τα ζώα μπορούν να παίξουν σημαντικό ρόλο στην υγεία αλλά και συνολικά στη ζωή μας. Αυτό θα δούμε σήμερα. Δεν θυμάμαι τον εαυτό μου χωρίς κοιλιά. Είναι πολύ μικρά τα χρονικά διαστήματα που δεν υπάρχει μια ουρά στα πόδια μου. Έρχονται σε επαφή με το σκύλο, τον ταΐζουνε, του δίνουν νερό, εξοικειώνονται γενικά. Όταν ανεβαίνει πάνω στο άλογο, εκφράζεται διαφορετικά. Πάμε παντού μαζί, είναι τα μάτια μου ουσιαστικά. Η καθημερινή επαφή μαζί τους σίγουρα με ηρεμεί. Μου υπενθυμίζουν αξίες όπως είναι ο σεβασμός, η ειλικρίνεια και η απλότητα. Όταν είμαι πάνω στο άλογο, νιώθω ελεύθερος. Μπορώ να ονειρευτώ. Μαζί μου βρίσκεται, κυρίες και κύριοι, η Ελένη, η οποία έχει μάθει να βρίσκεται ανάμεσα σε ζώα από την παιδική της ηλικία. Θα μας πει πώς συνέβη αυτό. Και ο κύριος Καρούσος, παθολόγος. Απέναντί μου επιστήμονες άλλων ειδικοτήτων, αλλά και άνθρωποι που θα μας βοηθήσουν στο σημερινό θέμα. Ελένη, δεν ήταν δική σου επιλογή να ζήσεις με ζώα από την βρεφική ακόμα ηλικία, έτσι δεν είναι? Όχι, έτυχε να μεγαλώσω στο Νέο Ηράκλειο Αττικής, που την εποχή που ήμουν εγώ παιδί ήταν σαν να ζει σε κάποιο χωριό της Ελλάδας. Μεγάλωσα λοιπόν σε ένα σπίτι που είχαμε από κατσίκες και κότες και πάπιες μέχρι γατιά και σκυλιά. Και έτσι ξεκίνησε η αγάπη με τα ζώα. Θέλω να σε ρωτήσω αν θυμάσαι σαν παιδί τι σου προσέφεραν. Αυτό που θυμάμαι πάρα πολύ έντονα και το ζω ακόμη και τώρα γιατί συμβιώνω με γάτες είναι η γαλήνη, η κατανόηση, όσο και αν ακούγεται περίεργο για ανθρώπους που δεν ζουν με ζώα. Τα ζώα μας καταλαβαίνουν. Νιώθουν πότε είμαστε χαρούμενοι, πότε είμαστε λυπημένοι, τρίβονται στα πόδια μας, κοιμούνται στον καναπέ μας, θέλουν να μας ακουμπάνε, ακόμη και αν γράφουμε στον υπολογιστή. Αυτό από μόνο του σου δίνει μια τεράστια ευχαρίστηση, γιατί έρχεσαι αντιμέτωπος με κάτι που θεωρείς ότι είναι τόσο τελείως διαφορετικό από σένα, όμως επικοινωνεί μαζί σου. Σε νιώθει και σε καταλαβαίνει. Έρχεται στην αγκαλιά σου όταν δεν είσαι καλά, καταλαβαίνει πότε έχεις θυμώσει γιατί μπορεί να έχεις κάνει μια ζημιά. Σου μιλάει στην κυριολεξία όταν θέλει φαγητό και νερό και το μπολ του είναι άδειο. Λυπάται όταν λείπεις για ώρες. Νιώθει ανήσυχο όταν το πας στο γιατρό. Έχεις μια ξεκάθαρη επικοινωνία μαζί του. Αυτό είναι πολύ σημαντικό πάντως που λες, γιατί πολλοί άνθρωποι που δεν έχουν ζώα θεωρούν ότι είναι ένας τελείως διαφορετικός οργανισμός, τελείως ξένος από τον ανθρώπινο. Κύριε Καρούσο, ένα μεγάλο ερώτημα που θέτουν πολλοί γονείς είναι αν πρέπει να έχουν κατοικίδιο στο σπίτι ή όχι, ακόμη και από τη βρεφική ηλικία ενός παιδιού. Σίγουρα δεν είναι απαγορευτικό.
μπορούν να έχουν κατοικίδια από τη στιγμή που το παιδί θα γεννηθεί, όσο είναι νεογέννητο και από πιο πριν ακόμα, όταν είναι έγκυος η γυναίκα. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα απολύτως. Οργανικό λέτε, ή που μπορεί να δημιουργήσει κάποιο πρόβλημα σε σχέση με. Γιατί υπάρχουν πολλοί μύθοι γύρω από αυτό. Υπάρχουν μύθοι που αφορούν πραγματικά. Για την εγκυμοσύνη, το ξέρετε, υπάρχει ο μύθος της τοξοπλάσμωσης με τις γάτες και. Υπάρχουν κάποιες καταστάσεις οι οποίες είναι εξαιρετικά σπάνιες και οι οποίες αφορούν ευπαθείς ομάδες του πληθυσμού μας, όπως αναφέρατε τις έγκυες για παράδειγμα και την τοξοπλάσμωση, ή άλλες ομάδες του πληθυσμού, ανοσοκατασταλμένους, οι οποίοι δυστυχώς πάσχουν από κάποια νοσήματα, όπως είναι οι καρκινοπαθείς, άνθρωποι που έχουν μεταμοσχευθέντα όργανα, οι οποίοι λόγω ακριβώς της χαμηλής άμυνας του οργανισμού τους είναι επιρρεπείς σε λοιμώξεις από παράσιτα τα οποία φυσιολογικά σε φυσιολογικούς ανθρώπους υγιείς δεν δημιουργούν κανένα πρόβλημα. Μια που μιλάμε για τα παιδιά, να σας ρωτήσω αν υπάρχουν κάποιες παθήσεις στα παιδιά που ενδεχομένως κάνουν απαγορευτική τη συνύπαρξή τους με τα ζώα. Αν το παιδί είναι αλλεργικό στο συγκεκριμένο ζωάκι, στο τρίχωμα του συγκεκριμένου ζώου, ναι, τότε καλό θα είναι με κάποιο τρόπο να το αποφεύγει, γιατί αυτό μπορεί να το οδηγήσει σε εξάρτηση άσματος στην παιδική ηλικία. Πέρα από αυτό όμως δεν υπάρχει κάποια άλλη απαγορευτική νοσολογική. Άρα είναι η μόνη εξαίρεση, και να πούμε ότι η πλειονότητα των παιδιών μπορούν να συμβιώσουν και να μεγαλώσουν με ζώα και να μην τα φοβούνται οι γονείς. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Σαφώς. Ελένη, τα περισσότερα παιδιά όταν έρχονται για πρώτη φορά σε επαφή με ένα κατοικίδιο, δεν ξέρω αν το θυμάσαι αυτό, εξαρτάται βέβαια και από το κατοικίδιο, πόσο μεγάλο είναι και πόσο επιθετικό, έχουν ένα φόβο. Νομίζω ότι είναι πώς θα μάθεις το παιδί να το αντιμετωπίζει. Και νομίζω ότι δεν φοβόμουν τα ζώα, γιατί μου είχαν δείξει ότι δεν έχω κανένα λόγο να τα φοβάμαι. Φυσικά, αν πας στη γάτα και της αρπάξεις την ουρά, είναι πολύ φυσιολογικό να σε δαγκώσει. Αν κλωτσίσεις το σκύλο και σε δαγκώσει, θα έχει δίκιο ο σκύλος. Πάντως, υπάρχουν παιδιά που έχουν δεχθεί μια τελείως διαφορετική συμπεριφορά από τα ζώα και μετά το σαν πολύ δύσκολο να ξεπεράσουν αυτό το φόβο. Κυρίες και κύριοι, πριν δούμε πόσο ευεργετική είναι η παρουσία των ζώων στην παιδική μας ηλικία, να παρακολουθήσουμε κάποιες εξειδικευμένες ομάδες που βοηθούν εθελοντικά τα παιδιά να ξεπεράσουν τους φόβους τους σχετικά με τα ζώα από πολύ μικρή ηλικία. Παιδιά, καλημέρα. Και ήρθαμε σήμερα εδώ για να σας πούμε ό,τι ξέρουμε για τους σκύλους. Η οργάνωσή μας ιδρύθηκε το 2005, είμαστε όλοι εθελοντές και υλοποιεί το πρόγραμμα εκστρατεία ενημέρωσης στα σχολεία. Το πρόγραμμα αυτό έχει σκοπό να εξοικειώσει παιδιά σε σχέση με τη συμπεριφορά τους στους σκύλους, να περάσει μηνύματα σημαντικά σε σχέση με τους αδέσποτους σκύλους. Όταν θέλουμε να γνωρίσουμε ένα σκύλο, τον καλούμε κοντά μας. Να δούμε, θα έρθει. Αν φοβάται και δεν έρθει, τον αφήνουμε στην ησυχία του. Δείχνουμε διαφάνειες στα παιδιά και πλαισιώνουμε τις διαφάνειες αυτές με κουβέντα και μηνύματα σημαντικά σε σχέση με την υπεύθυνη ιδιοκτησία σκύλων. Τι χρειάζεται ένας σκύλος, πώς μπορούμε να συμπεριφερθούμε απέναντι σε ένα σκύλο, τι πρέπει να προσέξουμε, τους κανόνες υγιεινής. Τώρα είναι η ώρα να πάμε έξω και να γνωρίσουμε τους σκύλους της ομάδας. Αφού έχουμε δώσει στα παιδιά παραδείγματα για το πώς μπορούμε να γνωρίσουμε ένα σκύλο, τα καλούμε να ακολουθήσουν τα παραδείγματά μας. Δηλαδή, έρχονται σε επαφή με το σκύλο, τον χαϊδεύουν εκεί που πρέπει, στα σημεία του σώματός του που πρέπει και που δεν τον φοβίζουν, τον ταΐζουν, του δίνουν νερό, εξοικειώνονται γενικά. Έχουμε δει πολύ συγκεκριμένες αντιδράσεις. Τα περισσότερα είναι στην αρχή κάπως διστακτικά, αλλά μετά παίρνουν θάρρος και εξοικειώνονται. Έχουν ακούσει και το προφορικό μας κομμάτι, οπότε είναι έτοιμα και ανοιχτά στο να έρθουν επαφή με τους σκύλους. Μας έχει τύχει παιδί που ήταν πολύ φοβισμένο και δεν ήθελε καν να συμμετέχει με τα υπόλοιπα παιδιά ή δεν ήθελε να κάτσει ούτε δίπλα στο σκύλο στην αρχή, να καταλήξει και να του δώσει να φάει κάτι από το χέρι του και να του δώσει λίγο νερό και βέβαια να τον χαϊδέψει σωστά και όπως πρέπει. Τα παιδιά βοηθούνται να μην φοβούνται τους σκύλους, γιατί πολλές φορές από την οικογένεια κουβαλάνε κάποιες πεποιθήσεις. Νομίζουν ότι πρέπει να τους φοβούνται τους σκύλους. Όταν όμως γνωρίσουν τους σκύλους, τους δικούς μας, και δουν ότι υπάρχει ένας τρόπος να δείξουν τη φιλία τους και οι σκύλοι βεβαίως να το αποδώσουν, τότε πάβουν να φοβούνται. Κύριε Καρούσπα, να σας ρωτήσω, είναι σημαντική η επίδραση των ζώων όχι μόνο στην ψυχολογική, θα το δούμε και παρακάτω, υγεία ενός παιδιού, αλλά και στη βιολογική του, έτσι δεν είναι? Διαβάζω, ας πούμε, κάποιες μελέτες που λένε ότι λιγότερη αλλεργική ρινίτιδα, περισσότερη φυσική δραστηριότητα και πολλά άλλα.
Είχε βγει μια εξαιρετική μελέτη στην Αμερική που είχε δείξει ότι παιδιά τα οποία είχαν κατοικίδια ζώα κατά τη διάρκεια του πρώτου έτους της ζωής τους είχαν μειωμένη πιθανότητα αλλεργιών στα συγκεκριμένα ζώα κατά 50% και πιο δυνατό ανοσοποιητικό σύστημα. Υπάρχει άλλη μια μελέτη που διαβάζω ότι η φυσική δραστηριότητα σε παιδιά μέχρι 5 ετών που έχουν κατοικίδιο είναι διπλάσια σχεδόν από ό,τι σε άλλα παιδιά που δεν έχουν. Σαφώς, και μάλιστα αυτό το βλέπουμε ακόμα και στους ενήλικες. Το κατοικίδιο τους κινητοποιεί, χάνουν περιττά κιλά, γίνονται πιο έξυπνοι, πιο γρήγοροι στις αντιδράσεις τους, κινητοποιείται η νοημοσύνη τους. Θα τα πούμε παρακάτω γιατί έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον αυτό. Ελένη, θυμάσαι ποια ήταν η σχέση σου ως παιδί όταν είχες τα ζώα? Υπήρχαν συναισθήματα που είχες αναπτύξει χάρη στα ζώα? Ειδικές δεξιότητες ή ικανότητες ιδιαίτερες δεν νομίζω ότι απέκτησα. Ζούσα μαζί τους στο φυσικό περιβάλλον τους, στην αυλή ή στο σπίτι, και απλά παίζαμε, χαιρόμασταν, βρισκόμασταν, τρώγαμε κοντά, ή όταν έπινα εγώ νερό φρόντιζα η γάτα και ο σκύλος να έχουν νερό, ή με ένοιαζε αν το κατσικάκι είναι κοντά στη μαμά του και βρίσκεται σε σκιά, ή αν τα χελωνάκια του σπιτιού βρίσκονται στο κατάλληλο μέρος. Ναι, αυτό όμως έκανε πιο υπεύθυνο. Πιο υπεύθυνο, ναι, πιο ότι υπεύθυνο τα παιδί. νοιάζεσαι. Είναι πολύ σημαντικό. Να περάσω απέναντι στην κυρία Θεοδοσίου. Υπάρχουν θετικές επιδράσεις που μπορούν να πάρουν τα παιδιά ζώντας με τα ζώα από πολύ μικρή ηλικία? Βεβαίως. Τα παιδιά αυτό που αποκτούν κατά κόρον είναι η αυτοπεποίθηση ζώντας με τα ζώα. Τα συναισθήματά τους γίνονται καλύτερα, γίνονται πιο ασφαλή, πιο υπεύθυνα. Και αυτό είναι πολύ βασικό, διότι όταν το παιδάκι από μικρή ηλικία του δίνουμε τη δυνατότητα να έχει ένα ζωάκι που σημαίνει ότι αυτό το ζωάκι το αναλαμβάνει, αυτό που αυξάνεται κατά κόρον είναι η υπευθυνότητα. Είπατε για την ασφάλεια. Ακούγεται λίγο οξύμορο. Γιατί ένα παιδί να αισθάνεται ασφαλές με το κατοικίδιό του? Όταν έχει μαζί αυτό το φίλο, αυτό το σύντροφο μαζί του, αισθάνεται ότι έχει κάποιον κοντά του που μπορεί να του μιλάει, μπορεί να του εκμυστηρεύεται, μπορεί να τον ακούει χωρίς να το διακόπτει και μπορεί να κάνει ένα σωρό άλλα πράγματα που οι ενήλικες, οι άνθρωποι γύρω του, ακόμα και τα αδέρφια του, δεν του τα κάνουν. Μείνετε μαζί μας, κυρίες και κύριοι. Μετά από ένα σύντομο διάλειμμα για διαφημίσεις, θα μιλήσουμε για όλα όσα πρέπει να γνωρίζετε που αφορούν την ασφάλεια του κατοικίδιου, αλλά και τη δική σας. Θα δούμε τις θεραπευτικές ιδιότητες που έχουν στην ψυχή αλλά και στην βιολογική μας υγεία τα ζώα. Και επίσης θα δούμε πώς μπορούν να βελτιώσουν τους δείκτες υγείας μας. Μπορεί να ακούγεται τρελό, αλλά είναι πραγματικό. Σε λίγο και πάλι μαζί. Το μεγάλο παζάρι. Τι θέλουμε, τι μπορούμε, τι μας δίνουν. Κωστής Χατζηδάκης, Γιώργος Σταθάκης, Φίλιππος Αχινίδης, Παντελής Καψής, Θόδωρος Πελαγίδης. Παρεμβαίνουν Μαρία Δαμανάκη, Ντανιέλ Κομπετίτ. Ανατροπή με τον Γιάννη Πρετετέρη. Δευτέρα στις 11 και 4 στο Μέγκα. Γεια, είμαι η Χλόη και αυτή είναι η φίλη μου η Μάγια. Την ταΐζω με πέντικλι και κοιτάξτε την, είναι δυνατή και γεμάτη υγεία. Έχει γερά δόντια, τα κακάκια της είναι σφιχτά. Έχει πανέμορφο δέρμα και είναι τόσο μαλακή. Και έχει τέτοια ζωντάνια, παίζει μαζί μου όλη μέρα. Νέο πέντικλι, γιατί κάθε σκύλος αξίζει κορυφαία διατροφή. Με το νέο Μπένεκο λευκό μειώνω τη χολυστερίνη μου χωρίς να στερούμε την αγαπημένη μου γεύση. Το νέο Μπένεκο λευκό είναι το μόνο τυροκομικό προϊόν από 100% ελληνικό εγωπρόβιο γάλα με φυτικές στανόλες που μειώνουν τη χολυστερίνη. Μινέρβα Μπένεκο λευκό, η νέα ελληνική πρόταση για τη μείωση της χολυστερίνης. Την Κυριακή με το Βήμα, διακοπές 2012. Ένας οδηγός με 780 καταλύματα, κάτω από 50 ευρώ ακόμη και τον Αύγουστο σε όλη την Ελλάδα. Μαζί στην κουζίνα Βήμα-Βήμα. Το τρίτο βιβλίο από το Βήμα Γκουρμέ. Ακόμη Lost. Το τέταρτο DVD. Βήμα Σταθερινά Σινεμά. Εισιτήρια για επιλεγμένες θεατρικές και μουσικές παραστάσεις. Κουπόνια αξίας 20 ευρώ για αεροπορικά και ακτοπλοϊκά εισιτήρια και η Βήμα Ντόνα. Βήμα της Κυριακής. Τώρα μοναδική προσφορά από το Benecol με δώρο 30% επιπλέον προϊόν. Μην τη χάσετε.
Στο Έθνος της Κυριακής. Πατρών. Το νέο περιοδικό που κάνει τη δημιουργία τάση. Πρωτότυπες ιδέες, μυστικά και απλοί τρόποι για να φτιάξουμε ρούχα και αντικείμενα με προσωπικό στυλ. Πλέξιμο, βελονάκι, κέντημα, ραπτική και μεγάλο αφιέρωμα. Δημιουργική μεταποίηση. Ανανεώνουμε την καλοκαιρινή μας γκαρνταρόμπα βήμα-βήμα και μεταμορφώνουμε εύκολα ρούχα που δεν φοράμε σε νέα υπέροχα κομμάτια. Μαζί, μεγάλος διαγωνισμός. Κερδίστε 5 επώνυμες ραπτομηχανές. Πατρών. Στο Έθνος της Κυριακής. Στο νέο ιδανικό σπίτι, η μεγαλύτερη έρευνα αγοράς των καλοκαιρινών προσφορών. Μεταμορφώνουμε το χώρο μας με στυλ και οικονομία. Δημιουργούμε χαρούμενες κουζίνες και νοσταλγικά μπάνια. Η δύναμη του καλού γούστου. Το σπίτι του Λέοναρντ Κοέν και ο Μίστερ Γιάτζερ επιλέγει τα κορυφαία αντικείμενα σήμερα. Ιδανικό σπίτι. Ζούμε το σπίτι της καρδιάς μας. Αν έχετε έντομα, ποντίκια, αράχνες και κατσαρίδες στο σπίτι σας, σας έχουμε τη λύση. Το νέο Pest Reject. Αυτή η επαναστατική συσκευή βασίζεται σε μια τεχνολογία η οποία χρησιμοποιεί ψηφιακούς ηλεκτρομαγνητικούς παλμούς και έτσι φτάνουν στα σημεία όπου οι κατσαρίδες, οι αρουραίοι και οι αράχνες ζουν και αναπαράγονται. Διώχνει και μύγες και κουνούπια. Θα λειτουργεί 24 ώρες το 24ωρο για να προστατεύει εσάς και την οικογένειά σας σε ένα εμβαδόν έως 200 τετραγωνικά μέτρα. Ακόμη διαθέτει και ένα χρήσιμο φωτάκι νυχτός. Αν τηλεφωνήσετε στα επόμενα 10 λεπτά θα σας κάνουμε δώρο και ένα δεύτερο Pest Reject. Τηλεφωνήστε τώρα στο 210 2703.000 και αποκτήστε 2 Pest Reject στην ειδική τιμή των 39,90 λεπτών έναντι της αρχικής τιμής 59,90 λεπτά. Μια προσφορά Telemarketing Store. Νέο L σου δίνει ανάσα. Μόδα, μεταλλικές λάμψεις, εξωτικά prints, glamorous φορέματα. Μαζί L on the beach με τα πιο sexy μαγιό και beachwear. Δώρο η ωραιότερη τσάντα παραλίας σε μοντέρνα χρώματα. Και μην ξεχνάτε L.gr με πολλούς διαγωνισμούς. L, η ανεμελιά του καλοκαιριού. Λόγας! Ακυρώ! Λόγας! Προσχή! Παρουσιάσου! Στρατιώτης Πεζικού Παπαδάκης Νικόλαος. Παρουσιάζομαι στην πρωινή αναφορά του λόγου, κύριε διοικητά, αιτούμενος διόρης εξόδου, διότι έχω μια δουλίτσα τώρα και να επιστρέψω το μεσημεράκι. No problem. Μετά αιτούμε νέας εξόδου για ένα καφεδάκι, δεν θα αργήσω. Και το βράδυ αιτούμε διανυκτέρευση γιατί υπάρχει πρόσωπο, κύριε διοικητά. Γιατί το πέρασε στο λόγο, ρε Παπαδάκη, να περνοβγαίνεις κατά το δοκούν. Αστικό λεωφορείο! Σε κάποιες περιπτώσεις δεν μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις. Στην προθεσμιακή κατάθεση ΣΥΝ-ΠΛΗΝ της Τράπεζας Πειραιώς μπορείς. Γιατί σου επιτρέπει να βάζεις και να βγάζεις τα χρήματά σου όποτε θέλεις, αλλά και να απολαμβάνεις υψηλό επιτόκιο. Τράπεζα Πειραιώς. Η τράπεζα με τη δική σου έννοια. Καλημέρα και πάλι, είναι Κοινωνία Ώρα Μέγκα. Ρεπορτάζ από το πρωί στις 7 παρατέταρτο. Έρευνες, αναλύσεις, σχόλια, χαμόγελα, αισιοδοξία. Κοινωνία Ώρα Μέγκα. Δευτέρα με Παρασκευή. Δημήτρης Καμπουράκης, Γιώργος Οικονομέας. Όλα στο τραπέζι. Παρακολουθείτε την εκπομπή Όλα για την Υγεία μου. Συζητούμε για την αξία των ζώων στην καθημερινή μας ζωή, αλλά και το πώς μπορούν να επηρεάσουν θετικά την υγεία μας. Δίπλα μου κάθεται η Ελένη, που πριν από το διάλειμμα μας έλεγε πως από παιδί αγάπησε τα ζώα και μεγάλωσε ουσιαστικά με αυτά. Ελένη, η αλήθεια είναι ότι μπολιάστηκες με αυτό το μικρόβιο, το καλό μικρόβιο εντός εισαγωγικών, και σήμερα δεν μπορείς να ζήσεις χωρίς κατοικίδιο, έτσι δεν είναι? Το θεωρώ αδιανόητο. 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 Ακόμη και τις λίγες μέρες των καλοκαιρινών διακοπών που δεν μπαίνω τη γάτα μου μαζί μου για να μην τη στρεσάρω, γιατί οι γάτες δεν είναι σαν τα σκυλάκια. Όταν τους αλλάζεις το περιβάλλον που ζουν, μπορεί και να τη χάσεις, να σου φύγει από τον έλεγχο. Με νοιάζει να γυρίσω πίσω, γιατί δεν θέλω το γατί να είναι ούτε σε πανσιόν, ούτε σε ξένο σπίτι και να μην είναι μόνο του, γιατί ξέρω ότι κλαίει και θέλει εμάς. Και εγώ πρέπει να είμαι εκεί. Μας είπες τι σου πρόσφεραν ως παιδί. Στην ενήλικη ζωή σου, τι είναι αυτό που σου προσφέρει ένα κατοικίδιο? Είναι μόνο χαρά. Είναι χαρά να ζεις μαζί του, να το προσέχεις και αυτό το ανταμείβει. Θέλω να κάνω λίγο το δικηγόρο του διαβόλου και να σε ρωτήσω κάτι που λένε πολλοί άνθρωποι που αγαπούν τα ζώα μεν, αλλά φοβούνται να ζήσουν με αυτά. Ότι δηλαδή μπορεί να γίνουν πηγή μολύσεων, μεταδοτικών νοσημάτων. Δεν κινδυνεύεις από τίποτα φροντίζοντας όπως πρέπει ένα ζώο, το οποίο το εμβολιάζεις, όπως λένε οι κτηνίατροι, κάθε χρόνο βάζεις τις ειδικές αμπούλες για την ψώρα, για τα μικρόβια, του αλλάζεις την άμμο όταν κάνει τα κακά και τα τσίσα.
φροντίζεις να μην κοιμάται πάνω στο μαξιλάρι σου εφόσον βγαίνει στον δρόμο και πατάει στην άσφαλτο. Κύριε Καρούσο, τι ισχύει και τι δεν ισχύει? Μπορούμε να προσβληθούμε από νόσους μεταδίδονται από τα ζώα? Είναι μύθος όλο αυτό? Να σου πω, μύθος δεν είναι. Στην καθημερινή κλινική πράξη, πιο συχνά μπορεί να δούμε τοξοπλάσμωση. Το τοξόπλασμα το οποίο αφορά τις εγγύους. Ένας ενήλικας μπορεί να περάσει τοξοπλάσμωση χωρίς καν να το πάρει είδηση. Και το οποίο βέβαια μεταδίδεται μέσω των γατών, γιατί το παράσιτο αναπτύσσεται στις γάτες και στη συνέχεια μέσω των κοπράνων. Αν έρθουμε σε επαφή. Πρέπει να πιάσει κάποιος τα κακά της γάτας για να κολλήσει. Ακριβώς. Η οδός και κάποιος μπορεί να το έχει και να είναι υγιής όλη τη ζωή μετά. Δεν θέλουμε να τρομάξουμε, απλώς θέλουμε να πούμε ποια είναι η πραγματικότητα. Ακριβώς. Τι ισχύει και τι δεν ισχύει. Οι πιο πολλοί δηλαδή μπορεί να έχουν μια φορεία να μην το ξέρουν, και γι' αυτό και οι έγκυες, πολλές από τις έγκυες που κάνουν τον προγενετικό τους έλεγχο, όταν κάνουν αντισώματα για το τοξόπλασμα βγαίνουν θετικές. Δεν σημαίνει κάτι, ούτε πρέπει να πάρουν κάποιο μέτρο. Απλά μας ενδιαφέρει να μην νοσήσουν κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Το άλλο έτσι συχνό μικρόβιο που βλέπουμε είναι η σαλμονέλα, η οποία πάλι ενδυμεί φυσιολογικά στο 90% των ερπετών στις χελώνες. Είναι ένα εντεροβακτήριο, το οποίο πάλι υπάρχει εκεί φυσιολογικά, αλλά αν έρθουμε πάλι σε επαφή μέσω της κόπρανο-στοματικής οδού, τότε μπορούμε να μολυνθούμε και να κάνουμε κάποια εμπειρετογαστριντερίτιδα. Σας ρωτήσω για τη δική μας υγιεινή σε σχέση με τα ζώα, τι μπορούμε να κάνουμε? Αν υπάρχουν κάποιες κωδικοποιημένες συμβουλές. Η πιο βασική είναι το πλύσιμο των χεριών. Χρειάζεται να πλένουμε τα χέρια μας τακτικά και ιδιαίτερα πριν από τα γεύματα, για να αποφύγουμε αυτή την οδό που περιγράψαμε πριν. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Το δεύτερο είναι να επιδιώκουμε τα ζώα μας να μην τα έχουμε στην κουζίνα, στην τραπεζαρία ή και στο πνοδωμάτιο. Έχουν βγει μελέτες για ανθρώπους που κοιμούνται με τα ζώα τους. Δεν υπάρχει ιδιαίτερο πρόβλημα, αλλά μια μικρή πιθανότητα μετάδοση ενός νοσήματος γίνεται. Όταν κάνουμε αλλαγή στην άμμο υγιεινής του ζώου, καλό είναι να φοράμε γάντια. Και επίσης, αν έχουμε κάποια κλουβιά με πτηνά, καλό είναι αυτά να μην υπάρχουν μέσα στην κουζίνα, στην τραπεζαρία. Και πάλι να αλλάζουμε με γάντια τα κλουβιά, να τα καθαρίζουμε. Ελένη, όλα αυτά τα χρόνια που ζεις με τα ζώα, εμφανίζεις κάποιο πρόβλημα υγείας που σχετίζονταν με την επαφή τους? Νομίζω πρέπει να κόλλησα κάνα 2 φορές από αδέσποτα γατάκια ψήλους στα πόδια. Είναι πολύ συνηθισμένο επειδή ο ψήλος πετάγεται από το πάτωμα μερικά εκατοστά. Συνεπώς, όταν σε ακουμπούν αδέσποτα ζωάκια, τα οποία δεν παίρνουν την ειδική αμπούλα, ούτε χάπια για τα παράσιτα, τα εσωτερικά ή εξωτερικά, μπορεί να το κολλήσει. Όλα αυτά όμως με κάποιες αλυφές αμέσως αντιμετωπίζονται. Πάντως η αλήθεια είναι ότι όλο και περισσότεροι άνθρωποι, κυρίες και κύριοι, τα τελευταία χρόνια έχουν απομυθοποιήσει τους κινδύνους ενδεχομένως που παλιότερα πίστευαν ότι μπορεί να προκαλέσουν στη ζωή τους ή στην υγεία τους τα ζώα και τα εντάσσουν στη ζωή τους. Το ίδιο έκανε και η ηθοποιός, η Μαριάννα του Μασάτου, η οποία ζει μαζί με 4 σκυλιά, το σύζυγό της και το παιδί της. Μαριάννα, ακούγεται λίγο περίεργο να ζεις με την κόρη σου, τον άντρα σου και 4 σκυλιά τα οποία μάζεψες από τον δρόμο. Το να ζω με τον άντρα μου είναι κάτι υπέροχο, το να ζω με την κόρη μου είναι κάτι μοναδικό. Κοντά μας έχουμε λοιπόν και 4 ημίαιμα. Η πιο μεγάλη είναι η Σίμπα, ο επόμενος είναι ο Βαν Γκόγκ και το φωνάζουμε Γκόγκι, η επόμενη μας είναι η Αγγέλα μας και η Πετρούλα μας. Η σχέση της κόρης με τα σκυλιά ποια είναι? Όταν άρχισε να μπορεί να βγει λίγο στον κήπο, γιατί γεννήθηκε χειμώνα και δεν ήταν εύκολο να την βγάλουμε έξω, κάναμε ένα πολύ κλασικό κόλπο. Ο ένας κρατούσε το μωρό και ο άλλος χάιδευε τα σκυλιά, συζητούσαμε σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Χαμηλώσαμε το μωρό, το μυρίσανε και από εκεί και έπειτα είναι μια χαρά. Δηλαδή τώρα η μικρή βγαίνει, δεν τα αφήνουμε και τα 4 πάνω στη βεράντα. Μένει η μικρούλα, η Πετρούλα. Όπου γυρνάει τα νάσκελα, πάει η δικιά μας, τη χαϊδεύει, κάνουνε κόλπα οι δυο τους τρελά. Δεν θυμάμαι τον εαυτό μου χωρίς σκυλιά. Δηλαδή είναι πολύ μικρά τα χρονικά διαστήματα που δεν υπάρχει μια ουρά στα πόδια μου. Έστω γάτας, ρε αδερφέ. Γιατί από μικρή, ξέρεις, ο μπαμπάς μου ήταν ένας άνθρωπος που αγαπούσε τα σκυλιά, που φρόντισε τα σκυλιά. Στη γειτονιά μαζευόντουσαν, χτυπάγαν τα κουδούνια. Αυτό έσπασε το πόδι του, αυτό έσπασε το χέρι του. Τι κάνουμε, πού πάμε. Γι' αυτό τα έχεις αγαπήσει και τόσο πολύ, αλλά αυτή η αγάπη είναι αμφίδρομη. Είναι αμφίδρομη για μας. Για τα ζώα είναι αγάπη δίνουνε, δίνεις δεν δίνεις αγάπη. Αυτά ξέρουν μόνο να αγαπάνε και είναι και έντιμα πλάσματα, γιατί ό,τι αισθάνονται το δείχνουν, ακόμα και το θυμό τους. Το λένε αρκετοί άνθρωποι ότι όσοι αγαπάνε υπερβολικά τα ζώα, τα σκυλιά ή τα γατιά, δεν αγαπάνε τους ανθρώπους. Δεν ξεχνάς να αγαπάς τους ανθρώπους, γιατί η αγάπη είναι ένα δώρο στον άνθρωπο. Δηλαδή, είτε ξέρεις να αγαπάς, είτε δεν ξέρεις να αγαπάς. Μόνο που τα ζώα έχεις πάντα ένα καλό λόγο για να τα αγαπάς. Τους ανθρώπους πρέπει καμιά φορά να εφεύρεις εσύ ένα δικό σου λόγο για να αγαπήσεις έναν άνθρωπο. Μου έχουν δηλητηριάσει 25 αδέσποτα και η Αγγέλα μου είναι ένα σκύλι εμβολιασμένο, στηρωμένο στην πιλωτή μιας πολυκατοικίας, ήσυχη, γιατί η Αγγέλα κάθεται και σαν πατραδούλα.
Λοιπόν, και το πήρε ένας ένοικος στις πολυκατοικίες, πήγε το πέταξε στην αρχή από την Αγία Παρασκευή, πήγε και το πέταξε στο Μαρκόπουλο. Απλά δεν ήθελε να το βλέπει. Ή ένας άνθρωπος που του κόβει, πάει το μυαλό του να τρίψει γυαλιά, να πάρει πόντικο φάρμακο και να ταΐσει ένα πλάσμα το οποίο νομίζει ότι εκείνη την ώρα του προσφέρει. Τη θέση του κυρίου Καρούσου έχει πάρει ο κύριος Καλογερόπουλος, κτηνίατρος. Καλώς ήρθατε. Έχετε έρθει εδώ με την Εγκρίτα, θα μας δείξετε κάποια πράγματα, δεν είναι τυχαία εδώ, η οποία χαλαρώνει προς το παρόν. Ελένη, είναι τελικά μεγάλη φροντίδα να έχεις ένα ζώο? Πολλοί λένε ότι είναι σαν να μεγαλώνεις ένα μικρό παιδί, ενώ κάποιοι άλλοι λένε ότι είναι ο λόγος που δεν παίρνουν ένα ζώο. Ένα ζώο χρειάζεται καθημερινή φροντίδα. Δηλαδή, κάθε μέρα πρέπει κάποιος να του βάζει φαγητό και νερό. Όταν αυτό αρρωσταίνει, να το πηγαίνει στο κτηνίατρο. Δεν μπορεί να το εγκαταλείπει σε ένα διαμέρισμα και εσύ να λείπεις από αυτό για 15 ώρες. Ένα ζώο όπως οι σκύλοι πρέπει να πηγαίνουν βόλτα. Τα ζώα πρέπει να βρίσκονται σε επαφή με άλλα του είδους τους, για να μην είναι τελείως αποκομμένα. Η φροντίδα ενός ζώου είναι καθημερινή και απαιτείται να συμβαίνει. Άρα, εγώ καταλαβαίνω ότι δεν απέχει πολύ από αυτό που σου είπα, ότι είναι σαν να μεγαλώνεις ένα μικρό παιδί. Είναι κάτι σημαντικό που απαιτεί ώρες και χρόνο. Αν θες το ζώο σου να είναι ευτυχισμένο και υγιές μαζί σου. Κύριε Καλογερόπουλε, υπάρχουν κάποιες βασικές αρχές που πρέπει να γνωρίζουμε σε σχέση με τη δική μας ζωή και τα ζώα. Κωδικοποιημένα, ποιες είναι οι βασικές αρχές συγκινήσεις που πρέπει να ακολουθούμε όταν έχουμε ένα κατοικίδιο? Διαφέρουν από ζώο σε ζώο αυτές? Πρέπει να πηγαίνουμε τουλάχιστον 2 φορές το χρόνο στο κτηνίατρο. Εκεί θα βλέπει ο κτηνίατρος αν κάποιο πρόβλημα υπάρχει στο σκύλο, στη γατούλα ή στον παπαγάλο μας. Όσον αφορά την υγιεινή των ζώων στο δικό μας το χώρο, υπάρχουν κάποιοι κανόνες? Η γατούλα είναι ένα πολύ καλό ζώο στο θέμα της καθαριότητας, οπότε θα πηγαίνει στην άμμο της, θα πρέπει να την αλλάζουμε κτλ. Ο σκύλος θέλει τη βόλτα του ή τέλος πάντων κάποιο χώρο στο μπαλκόνι, στην ταράτσα, όπου θα έχουμε πάλι την μπάνα και εκεί θα πάει να τακτοποιηθεί. Καλό όμως είναι να κινείται ο σκύλος λίγο παραπάνω, να βγαίνει βόλτα, να περπατάει για το μυϊκό του σύστημα. Κυρίως αυτό που θα πρέπει να προσέξουμε είναι η ιατρική του παρακολούθηση. Αυτό λένε όλοι. Ότι δηλαδή ένα ζώο το οποίο θα μας δώσει σημάδια ότι κάτι δεν πάει καλά, πρέπει αμέσως να το πάμε στο γιατρό. Αυτό δεν είναι? Βεβαίως. Λοιπόν, θα αρχίσει να μην τρώει ο σκύλος ή η γάτα. Πιθανότατα να έχει προβλήματα από το πεπτικό. Να κάνει μετούς δηλαδή ή διάρρειες. Μπορεί να έχει πυρετό. Θα ξεραθεί η μητούλα του, να πρόκειται για σκύλο. Ή θα παρουσιάζει προβλήματα στο δέρμα και στο τρίχωμα. Ή δεν θα μπορεί να μετακινηθεί καλά. Θα ήθελα να μας δείξετε πολύ κωδικοποιημένα και πολύ γρήγορα ποιες είναι οι βασικές εξετάσεις που κάνετε όταν το φέρνουν σε εσάς. Βέβαια η Εγκρίτα κοιμάται τώρα, σχεδόν. Θα ξυπνήσει. Θα ξυπνήσει. Λοιπόν, αρχικά βλέπουμε το ζώο πώς κινείται. Το βάζουμε και προχωράει και βλέπουμε αν χωλαίνει πουθενά. Τεντώνεται τώρα. Βλέπουμε αν χωλαίνει πουθενά. Είναι σημαντικό δηλαδή να έχει σωστή κίνηση. Ακριβώς. Κάνουμε επισκόπηση, να δούμε αν κάτι δεν μας αρέσει, οπότε εστιάζουμε κιόλας. Και μετά πάμε στα περαιτέρω. Έχουμε ψηλάφιση, ψηλαφούμε το ύπαρ, το στομάχι. Η διόγκωση σημαίνει κάτι αν έχει διωγγωμένο ύπαρ? Λοιπόν, και μετά κάνουμε πιο εκτενή και σωστή εξέταση. Θα ακούσουμε την καρδούλα, τα πνευμόνια, κανονικά όπως κάνουμε στον άνθρωπο. Ναι. Θα δούμε τα ματάκια και τα αυτάκια. Με οτοσκόπιο, κανονικά. Ακριβώς. Θα δούμε τη στοματική υγιεινή που μπορεί να έχει ένα σκυλάκι. Γύρω από εδώ. Είναι σημαντική η στοματική υγιεινή γιατί είναι συνολικός δείκτης υγείας, όπως και στον άνθρωπο. Διότι ακριβώς μπορεί να έχει αναπτύξει ουλίτιδα, περιοδοντίτιδα, ευσυστότητα των δοντιών. Νομίζω είμαστε εντάξει με την Εγκρίτα, να την αφήσουμε λίγο ήσυχη. Είναι ήσυχη βέβαια στο στούντιο. Να σας ρωτήσω αν όλα αυτά που άκουσα έχουν ένα κόστος. Γιατί μου ακούγεται λίγο πολυτέλεια σε μια εποχή που οι άνθρωποι δεν μπορούν να πάνε στο γιατρό και δεν μπορούν να φάνε. Πόσο μάλλον να. Το κόστος δεν είναι πολύ μεγάλο. Υπάρχει κάποιο κόστος βέβαια, αλλά δεν είναι πολύ μεγάλο. Το λέω γιατί βλέπουμε, και δεν ξέρω και αν η Ελένη το έχει δει αυτό, γίνεται πολύ θόρυβος για αδέσποτα ζώα ή για ζώα τα οποία τα παίρνουμε στο σπίτι, αλλά δεν μπορούμε να τα συντηρήσουμε και τα πετάμε στον δρόμο μετά. Εγώ και λόγω της επαγγελματικής μου ιδιότητας και επειδή με την Πανελλήνια Φιλοζωική Ομοσπονδία παλεύουμε για τα δικαιώματα των ζώων, ερχόμαστε καθημερινά αντιμέτωποι με το μέγεθος των αδέσποτων. Και τώρα πια των δεσποζόμενων ζώων που καθίστανται αδέσποτα.
Η αλήθεια είναι ότι αν κάποιος τώρα αυτό δεν έχει λεφτά. Σημαίνει πολύ απλά ότι κάποιος έχει ένα ζώο. Είχε το ζώο του και το παρατάει στο δρόμο, θεωρώντας ότι δεν μπορεί να το ταΐσει και δεν μπαίνει καν στον κόπο να δει αν μπορεί ο Δήμος του να το φροντίζει. Γιατί ο νόμος πια 4039 του 2012 που ισχύει από το Φλεβάρι λέει ότι αν εσύ δεν μπορείς να φροντίσεις το ζώο σου, πας και το αφήνεις στην αρμόδια αρχή, η οποία οφείλει να έχει καταφύγιο κατάλληλο για να το φροντίζει. Δεν σημαίνει ότι το ζώο που έχω τώρα, επειδή έμεινα άνεργος, πρέπει να το εγκαταλείψει στον δρόμο. Βρες ένα φίλο σου, βρες ένα φιλοζωικό σωματείο, απευθύνσου στο Δήμο, απευθύνσου σε κάποια άλλη αρμόδια αρχή, ζητά βοήθεια. Υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που εθελοντικά θα προσφερθούν. Βλέπετε πάντως ότι αυτό έχει αυξηθεί τα τελευταία 2 χρόνια. Τα τελευταία 2 χρόνια. Όσον αφορά τις καταγγελίες που ακούγονται ακραίες, αλλά δεν ξέρω αν ισχύουν, ότι κάποιοι ακόμη μετανάστες που δεν έχουν πρόβλημα, ακόμη και να σκοτώσουν και να τραφούν από αδέσποτα ζώα, από αδέσποτα σκυλιά. Δεν ξέρετε αν υπάρχει κάτι επίσημο μέχρι στιγμής, αλλά υπάρχει αυτή η υποψία όμως. Είμαστε σε επαφή με την Εισαγγελέα Πρωτοδικών στην Αθήνα, που υπάρχει εξειδικευμένος εισαγγελέας που ασχολείται με τα δικαιώματα των ζώων. Καταγγελίες κατά καιρούς γίνονται, αλλά δεν έχουμε φτάσει στο σημείο να αποδειχτούν. Αποδείξεις. Ελένη, εγώ λέω να φύγουμε από αυτά τα δυσάρεστα και να θεωρήσουμε ότι έχουμε να συντηρήσουμε ένα ζώο, ότι είμαστε υπεύθυνοι, ότι προσπαθούμε ακόμα και με την κρίση να βρούμε τρόπο να το θρέψουμε σωστά. Και να περάσω στους ανθρώπους που είναι εδώ σήμερα μαζί μας. Όλοι να πω ότι έχετε ζώα, κατοικίδια. Μάλιστα, μια κυρία έχει φέρει τη γάτα της μαζί. Και θα ήθελα να σας ρωτήσω αν υπάρχουν κάποιοι μύθοι γύρω από τη διατροφή, τους οποίους εσείς καταρρίψατε στην πορεία έχοντας ένα κατοικίδιο. Έχω ένα σκύλο και πάντα στερεοτυπικά, αν θέλετε, είχα την εντύπωση ότι οι σκύλοι τρέφονται μόνο με κόκαλα. Το οποίο αποδείχθηκε εντελώς αναλυθές. Προσωπικά ο δικός μου σκύλος μάλλον του δημιουργούν πρόβλημα, παρά του προσφέρουν κάτι. Και όπως με συμβούλεψε και ο κτηνίατρός μου, καλό είναι να αποφεύγονται, γιατί περισσότερα προβλήματα δημιουργούν παρά. Να το κρατήσουμε αυτό, θα μας πει ο κτηνίατρος μετά τι ισχύει και τι όχι. Εσείς με τη γάτα σας. Έχω μια ερώτηση. Αν χρειάζεται και αν πρέπει να το δώσουμε ομό κρέας ή ψάρι. Είναι ένα θέμα, ένα ερώτημα για το ομό κρέας ή ψάρι. Ναι, γιατί η φύση τους είναι να τρέφονται με ομό κρέας. Να το κρατήσουμε αυτό. Ναι. Η δική σας παρατήρηση. Εγώ είχα ακούσει και γνώριζα ότι η ξηρά τροφή είναι πλέον ενδεδειγμένη λύση για τα σκυλάκια. Εμείς προσωπικά δεν δίνουμε μόνο ξηρά τροφή στο σκύλο μας, του δίνουμε και κονσέρβα κατά καιρούς και λιχουδιές που είναι ειδικές για τα ζωάκια και κάποιες φορές μαγειρεμένο φαγητό. Δεν ξέρω αν κάνουμε καλά. Θα μας απαντήσει ο κτηνίατρος. Καλησπέρα για από μένα. Αυτό που έχω να πω, από όσο έχω διαβάσει και έχω ρωτήσει ειδικούς, μου έχουν πει ότι δεν κάνει να τρώνε γλυκά τα ζώα. Το έχω εφαρμόσει σε ένα κανείς γκριφόν που έχω και αισίως δεν ξέρω αυτό αν είναι που τον έφτασε στα 18 χρόνια, αλλά είναι ναι 18 χρονών και ζει και βασιλεύει, μπορώ να πω. Εσείς τι κατοικίδιο έχετε? Έχω ένα αρσενικό μπίγκλ, είναι περίπου 4 ετών. Αν και οι οδηγίες που μου δόθηκαν από τον κτηνίατρο ήταν σαφείς ότι θα πρέπει να τρέφεται αποκλειστικά και μόνο με ξηρά τροφή. Η αλήθεια είναι ότι αποτελώ ένα κακό παράδειγμα για όσους μας παρακολουθούν αυτήν την ώρα. Είναι αρκετές οι φορές τις οποίες παραγγέλλοντας εμείς σαν οικογένεια κάτι απ' έξω, είτε αυτό είναι ένα σουβλάκι. Δυστυχώς παίρνω και για το σκυλί. Το βλέπω έτσι να κλιπάρει ότι θέλει και εκείνο, επομένως δεν μπορώ να αντισταθώ και θα το δώσω. Ακούσαμε πολλές απόψεις. Σχετικά τι να κρατήσουμε ως πιο σωστό για τη διατροφή ενός ζώου? Η ξηρά τροφή δημιουργήθηκε για να καλύψει χρονικές ανάγκες των ανθρώπων, δεν προλάβαιναν να μαγειρέψουν. Και επίσης δεν μπορούσαν να κάνουν για ένα σωστό διαιτολόγιο, να είναι εξισορροπημένο. Είναι καλή, χωρίς να σημαίνει ότι είναι και η τέλεια λύση. Όποιος νομίζει ότι ξέρει να φτιάξει ένα καλό σιτηρέσιο στο σκύλο, μπορεί και να το μαγειρεύει. Μπορεί να μαγειρέψει δηλαδή. Τώρα, να δώσει κάποιο από το φαγητό που έχει μαγειρέψει για τον ίδιο. Επειδή έχει μπαχαρικά, έχει πράγματα τα οποία δεν κάνει να τρώει ο σκύλος, καλύτερα να τα αποφύγει. Και για τα γλυκά αυτό που ακούσαμε είναι λάθος μάλλον. Τα γλυκά βεβαίως είναι λάθος, δεν πρέπει να τρώνε γλυκά. Όπως επίσης και κόκαλα. Σωστό είναι, δεν πρέπει να τρώνε κόκαλα, αλλά κάποια μεγάλα κόκαλα για να καθαρίζουν τα δόντια τους πρέπει να τα τρώνε, δεν μπορούν να τα σπάσουν, καθαρίζουν τα δόντια. Είναι ο δοντίατρος του σκύλου. Για το ομό κρέας μπορεί η γατούλα να πάθει έτσι το ξόπλασμα. Ελένη, να σε ρωτήσω, ακούγοντας όλα αυτά, η ερώτηση που γεννάται είναι ότι μήπως οι άνθρωποι από ένα σημείο και μετά υπερφροντίζουν τα ζώα με αποτέλεσμα εντός εισαγωγικών να τα κακομαθαίνουν ή να τους κάνουν τη ζωή δύσκολη αντί για να την κάνουν πιο εύκολη. Δηλαδή τα βγάζουν πολύ έξω από το φυσικό τους περιβάλλον.
Νομίζω ότι σε όλες τις δραστηριότητες που κάνουν οι άνθρωποι, κάποιοι υπερβάλλουν και σε αυτό. Δηλαδή, το να αντιμετωπίζεις ένα ζωάκι, ένα τετράποδο πλάσμα, σαν παιδί, δηλαδή να τον ντύνεις, να το χτενίζεις, να του βάζεις κοκαλάκια, τσιμπιδάκια, αρώματα, ή να το μαδάς προκειμένου να μην αφήσει τρίχες στον καναπέ σου, σημαίνει το πρόβλημα το έχεις εσύ και είναι δύστιχο το ζώο που έπεσε πάνω σου και έχει τέτοια φροντίδα. Το ζώο είναι ζώο και πρέπει όσο μπορείς να το κάνεις να ζει φυσιολογικά. Να κρατήσουμε, Ελένη, ότι η υπερφροντίδα αλλά και η αδιαφορία για ένα ζώο είναι εξίσου ενδεχομένως επιβαρυντικά για το ίδιο το ζώο. Ας μην φερόμαστε λοιπόν, κυρίες και κύριοι, στα ζώα όπως δεν θέλουμε να φερθούν σε εμάς. Ιδίως όταν τα ζώα μπορούν όχι μόνο να μας βοηθήσουν να ξεπεράσουμε τους φόβους ή την ανασφάλειά μας, αλλά να γίνουν καθημερινοί σύντροφοι και σε ορισμένες περιπτώσεις να μας βοηθήσουν να ζήσουμε, όπως στην περίπτωση του σκύλου οδηγού για τους τυφλούς. Έχω γεννηθεί με μια πάθηση στον αμφιβληστροειδή, η οποία λέγεται μελαχρωστική αμφιβληστροπάθεια. Έχει προοδευτική επιδείνωση, δηλαδή χαλάει το οπτικό πεδίο. Ξεκίνησε, ας πούμε, με μοιοπία και τώρα, ας πούμε, εσένα, σαν σιλουέτα σε διακρίνω, απλά δεν μπορώ να δώσουμε ούτε τα χαρακτηριστικά σου, ούτε τι ακριβώς φοράς. Ήμουν fashion editor από το 1990 ως το 2007 που πέρασα στην τέχνη και όλη εκείνη την περίοδο στο 2007 είχα πάντα κάποιο βοηθό μαζί μου στο επαγγελματικό κομμάτι της ζωής μου. Βέβαια στην καθημερινότητά μου εκτός δουλειάς, ναι, είχα δυσκολίες. Για παράδειγμα, θα σκεφτόμουν να πάω στο περίπτερο, ας πούμε. Βέβαια το έκανα πάντα με κίνδυνο της ζωής μου. Εκείνη την περίοδο κάποια στιγμή έκανα μια εκπαίδευση με μπαστούνι. Βέβαια δεν μου άρεσε καθόλου αυτή η εικόνα και επίσης ήταν και δύσχριστο για μένα. Το σκύλο εγώ το σκεφτόμουν σαν ιδέα από χρόνια, απλά βρήκα τον τρόπο μάλλον στα τέλη του 2010 να έρθω σε επαφή με κάποιους ανθρώπους που εξειδικεύονται στην εκπαίδευση σκύλων οδηγών στο Παρίσι και μετά από 6 μήνες την απέκτησα. Η αλήθεια είναι ότι βέβαια στην Ελλάδα δεν είναι γνωστό όλο αυτό. Η νομοθεσία γύρω από τους σκύλους οδηγούς δεν είναι μάλλον καθόλου γνωστή. Και έτσι αντιμετώπισα στην αρχή αντιδράσεις ανθρώπων επειδή δεν γνωρίζουν τι είναι αυτό το σκυλί και γιατί μπαίνει στο μετρό. Εντάξει, ήμουν αναγκασμένος να εξηγώ. Τώρα πια τα πράγματα είναι πιο cool γενικά με την αντιμετώπιση του κόσμου και το πώς το διαχειρίζομαι κι εγώ. Εκτός σπιτιού είναι εντελώς απαραίτητη, δηλαδή πάμε παντού μαζί, είναι σαν τα μάτια μου ουσιαστικά και ναι, είμαστε οι καλύτεροι φίλοι κάπως να το πω. Με οδηγεί παντού, αισθάνομαι πολύ σιγουριά μαζί της, έχει αλλάξει εντελώς η ζωή μου. Είδαμε τον άνθρωπο αυτό, ουσιαστικά τα μάτια του είναι ο σκύλος του. Και θα ήθελα να σε ρωτήσω, οι περισσότεροι άνθρωποι παίρνουν ένα κατοικίδιο, κυρίως η πρώτη αιτία, η πρώτη μάλλον κουβέντα που τους έχεις όταν τους ρωτάς γιατί έχεις ένα κατοικίδιο, λένε για συντροφιά. Πιστεύεις ότι η συντροφιά είναι το πιο σημαντικό πράγμα που σου δίνει ένα κατοικίδιο? Νομίζω ναι, ότι πραγματικά είναι σύντροφος. Σύντροφος παντού. Και ειδικά για ανθρώπους που είναι μοναχικοί ή δεν έχουν παιδιά, είναι μια επιλογή. Για σένα η γάτα σου, ας πούμε, είναι υποκατάστατο σε κάτι? Η γάτα δεν είναι ούτε υποκατάστατο, ούτε αντικαθιστά κάποιον. Είναι ο τετράποδος σύντροφος. Έχω οικογένεια, έχω γονείς, έχω φίλο, έχω φίλους και μαζί και η γάτα. Ακόμη δεν έχω αποκτήσει παιδιά, αλλά αν αποκτήσω δεν θα διώξω τη γάτα γιατί απέκτησα παιδιά. Είναι κάτι όμως που το ακούμε πολύ συχνά. Έρχεστε να το πάρετε γιατί αποκτήσαμε μωράκι. Πολύ σημαντικό. Πολύ σημαντικό αυτό που είπε η Ελένη, διότι πάρα πολλοί άνθρωποι θεωρούν ότι έχουμε ένα ζώο και δεν χρειαζόμαστε τίποτα άλλο. Δηλαδή δεν χρειαζόμαστε ούτε φίλους, ούτε σύντροφο, ούτε οικογένεια. Βλέπετε δηλαδή να γίνονται ακρότητες ορισμένες φορές. Ναι, βέβαια. Νομίζω ότι το ζωάκι συμπληρώνει. Είναι στη ζωή μας, είναι ο σύντροφός μας, αλλά όλα τα άλλα χρειάζονται και είναι απαραίτητα. Δεν μπορούμε να πούμε δεν κάνουμε τίποτα από όλα αυτά γιατί έχουμε το ζωάκι. Κυρία Θεοδοσίου, ποια είναι η μεγαλύτερη ανάγκη, κατά τη γνώμη σας, που οθεί έναν άνθρωπο να πάρει ένα ζώο στο σπίτι?
Θεωρώ ότι είναι κυρίως η μοναξιά του. Τον βοηθάει να έχει παρέα. Τον κάνει να έχει μεγαλύτερη αυτοεκτίμηση. Αυτή η αγάπη που το ζωάκι προσφέρει στον άνθρωπο, τον κάνει να αισθάνεται καλύτερα με τον εαυτό του. Πάρα πολλές φορές έχουμε δει τα ζωάκια να δρουν σαν αγχολητικό και αντικαταθλιπτικό, μάλιστα, σε περιπτώσεις θανάτου δικών μας ανθρώπων, διαζυγίων, δύσκολες καταστάσεις. Τους ηλικιωμένους, οι οποίοι έχουν περάσει εγκεφαλικά επεισόδια. Τους βοηθάει πάρα πολύ το να έχουν ένα ζωάκι, γιατί έτσι αναγκάζονται να μπουν στη διαδικασία, να έχουν την ευθύνη του, να έχουν τη φροντίδα του, να του μιλούν, να έχουν συντροφιά, να αισθάνονται ότι πάλι είναι χρήσιμοι για κάποιον. Υπάρχουν μελέτες, κυρία Θεοδοσίου, που δείχνουν, διαβάζω μια τελευταία μελέτη βρετανική, είπατε για τον όρο αγχολητικά, καταπολέμηση της μοναξιάς, υποκαθιστούν ακόμα και την έλλειψη ενός παιδιού για κάποιους ανθρώπους. Σε ερωτηματολόγια έχει απαντηθεί πολύ συχνά αυτό. Όταν δεν μπορούν ή δεν θέλουν κάποιοι άνθρωποι να κάνουν ένα παιδί, είναι βεβαίως. Έχουμε δει πολλές φορές να επενδύουν υπερβολικά σε ένα κατοικίδιο και να θεωρούν ότι αυτό είναι το παιδί τους. Δεν θα έλεγα ότι είναι υγιές. Δεν είναι υγιές αυτό. Δεν θα έλεγα ότι είναι υγιές. Το ζωάκι μας έχει τη θέση του. Σαφώς και το αγαπάμε και το φροντίζουμε. Ένα παιδί έχει επίσης τη θέση του. Όπως έχω δει περίπτωση να έχει μαζέψει σε μια μονοκατοικία στρεμμάτων γάτες, σκύλους, πολλά κατοικίδια και να παραμελεί το παιδί της. Το παιδί αυτό αυτή τη στιγμή έχει πάρα πολλά προβλήματα. Όμως τα ζωάκια έχουν πάρα πολύ αγάπη και φροντίδα από τη μητέρα, η οποία έχει προβλήματα. Αυτό είναι ακρότητα, να το πούμε αυτό. Η δύναμη, κυρίες και κύριοι, που αντλούμε από τα ζώα μπορεί ορισμένες φορές να είναι τόσο μεγάλη, και ενώ η δύναμη όταν δεν ξεπερνά αυτά τα όρια που περιγράψαμε πριν. Όταν είναι σε όρια υγιή. Είναι πολύ σημαντικό. Που μπορεί να λειτουργήσει θεραπευτικά, όχι μόνο για ψυχικές ή νοητικές ασθένειες, αλλά ακόμη και κινητικές. Ναι, και σωματικές. Εμείς παρακολουθήσαμε πραγματικά με μεγάλη εντύπωση, το είδαμε αυτό, ένα πρόγραμμα που γίνεται στην Ελλάδα. Είναι η θεραπευτική υπασία και έχει πολύ καλά αποτελέσματα σε παιδιά ακόμα και με κινητικά προβλήματα, κυρίες και κύριοι. Η θεραπευτική υπασία είναι μια συμπληρωματική θεραπεία για άτομα με αναπηρία που χρησιμοποιούμε το άλογο ως μέσο θεραπείας, ως βοηθό και φυσικά ως φυσικό ενισχυτή των δεξιοτήτων που θέλουμε να καταφέρουμε. Πού είναι τα δέντρα, Μάρκο? Δέντρα! Το άλογο είναι ένας καταπληκτικός βοηθός ψυχοθεραπείας. Το χρησιμοποιούμε και ως μέσο και ως βοηθό και ως φυσικό ενισχυτή, γιατί τις περισσότερες φορές δουλεύουμε με το κίνητρο. Ο Μάρκος είναι ένα παιδί 4 χρονών, έχει ανηριδία, δεν έχει ήριδα. Στην αρχή είχε μεγάλα προβλήματα στο να πιάνει πράγματα, ακόμα να τρώει. Ξεκίνησε πέρυσι τον Ιούνιο τη θεραπευτική υπασία και έχω δει όχι απλές αλλαγές, πολύ μεγάλες αλλαγές. Τι είναι? Μπάλα! Δεν είναι είναι μπάλα! Ναι, αγάπη! Μπάλα, λα, την κέρδισες! Πάμε, ρίξτε! Όλο αυτό μας βοήθησε αισθητηριακά και στο στόμα που είχε το μεγάλο πρόβλημα και δεν μπορούσε να φάει, και επίσης και στο λόγο. Όταν ανεβαίνει πάνω στο άλογο, εκφράζεται διαφορετικά, έχει πει πάρα πολλές λέξεις για πρώτη φορά πάνω στο άλογο. Η θεραπευτική υπασία έχει ως στόχο να προσφέρει ένα άλλο είδους θεραπείας στα άτομα με αναπηρία, δηλαδή να αποκτήσουν δεξιότητες στις οποίες έχουν προβλήματα και να βελτιώσουν έτσι τη ζωή τους. Το πρόβλημά μου είναι η ήπια σπαστική τετραπληγία, συνεπία εγκεφαλικής παράλυσης. Έχει οπωσδήποτε βελτιώσει την κινητική μου κατάσταση, βελτιώνοντας την θέση της λεκάνης μου, του κορμού μου και γενικότερα της πλάτης μου. Η αλλαγή του περιβάλλοντος που υπάρχει εδώ με ξεκουράζει από όλες τις υπόλοιπες δραστηριότητες μου. Κάνε καλό το λογάκι σου. Μπράβο, πάρα πολύ ωραία δουλειά. Για τον Μάρκο το να του πεις πάμε στο άλογο, στο ρίγκο, που αυτό είναι το άλογο που κάνει,
του προκαλεί ένα χαμόγελο τεράστιο. Όταν είμαι πάνω στο άλογο νιώθω ελεύθερος. Νιώθω ότι μπορώ να κάνω πράγματα, μπορώ να ονειρευτώ. Το άσχημο, Ελένη, βλέποντας και αυτό το βίντεο, είναι ότι τα ζώα έχουν λιγότερα χρόνια ζωής από τον άνθρωπο. Οπότε ένας άνθρωπος καλείται πολλές φορές να βιώσει τον κύκλο ζωής 2 ή 3 διαφορετικών κατοικίδιων, έτσι δεν είναι? Πραγματικά, νομίζω κάνουμε πολλά μνημόσυνα εμείς που αγαπάμε τα ζώα. Πώς το διαχειρίζεσαι αυτό? Να σας πω, πριν από μερικά χρόνια πέθανε ο Κοκκίνης, ο γάτος του παππού μου, τον είχαμε 15 χρόνια. Είναι ένα όριο, ήταν ένα υπέργυρο πλασματάκι. Θυμάμαι τώρα ο παππούς μου, όταν του έπρεπε να το φέρω μαλά, γιατί ήταν και εκείνος ένας πολύ ηλικιωμένος άνθρωπος και δεν ήθελα να του πω παππού, πέθανε ο γάτος. Του είπα ότι παππού τον πήγαμε στον κτηνίατρο, δεν είναι με τα καλά του η καρδιά του. Γυρνάει και μου λέει από το τηλέφωνο: πες του γιατρού πόσα θέλει να μου τον κάνει καλά. Του ήταν αδιανόητο να πιστέψει ότι ο γάτος πέθανε. Όταν ο γάτος πέθανε, ήταν μνημόσυνο κηδεία κανονική για όλη την οικογένεια. Είναι απώλεια, είναι μια κανονική απώλεια με όλα τα στάδια της θλίψης, του κλάματος, που σιγά σιγά μειώνεται όσο περνάει ο χρόνος. Το ήθελα να ρωτήσω την κυρία Θεοδοσίου, αν τελικά η αγάπη αυτή είναι τόσο μεγάλη που μας κάνει να βιώνουμε ένα πένθος όσο θα βιώνουμε και για ένα αγαπημένο μας πρόσωπο. Ακριβώς, είναι τόσο μεγάλη και τα στάδια είναι περίπου τα ίδια. Ναι. Γι' αυτό τα παιδιά είναι σκόπιμο να μαθαίνουν από την αρχή το τι μέλη γενέστε, δηλαδή τον κύκλο της ζωής και του κατοικίδιου. Έτσι το προετοιμάζουμε το παιδάκι να μην του έρθει ξαφνικό και δεν καταλάβει τι έγινε ή μήπως έχει στο μυαλό του ότι τα ζωάκια δεν πεθαίνουν. Μείνετε μαζί μας, μετά από ένα σύντομο διάλειμμα για διαφημίσεις. Θα δούμε πώς τα ζώα μπορεί να μας βοηθήσουν να βελτιώσουμε ακόμα και τους βιολογικούς δείκτες της υγείας μας, μπορεί να μας βοηθήσουν στην υγεία της καρδιάς, αλλά ακόμη και να μειώσουμε τα τριγλικερίδια. Μπορεί να ακούγεται απίστευτο, αλλά είναι αληθινό. Επίσης, θα δούμε την εμπειρία ενός ανθρώπου που κολυμπάει με δελφίνια και πώς αισθάνεται γι' αυτό. Η Ελλάδα μέσα στις επόμενες 100 ημέρες. Τι μπορεί και τι πρέπει να αλλάξει? Έρευνα με τον Παύλο Τσίμα. Τρίτη στις 11 και 4. Μήπως ήρθε η στιγμή τα χρήματά σας να κινηθούν έξυπνα? Τώρα ναι. Νέος λογαριασμός ταμιευτηρίου από τη Millennium Bank με μοναδικό επιτόκιο 5% και τα χρήματά σας διαθέσιμα ανά πάσα στιγμή. Τώρα ναι. Millennium Bank. Σίγουρα και απλά. Καλημέρα και σε σένα, Χάρη. Ώρα για πρωινό. Φακελάκια ουίσκας. Με ολόκληρα κομμάτια από κρέας ή ψάρι. Οι γάτες θα έκαναν τα πάντα για το ουίσκας. Τι σημαίνει ομάδα? Είναι παίχτες και προπονητής. Είναι η ιστορία της. Οι τίτλοι. Η φανέλα. Το γήπεδο. Οι πορείες στην Ευρώπη. Τι σημαίνει ομάδα? Είναι ο κόσμος της. Εσύ. Αυτό που κρύβει μέσα η καρδιά σου. Η αίσθηση ότι ανήκει σε μία οικογένεια. Τι είναι ομάδα? Είναι όλα αυτά μαζί, ενωμένα σαν μια γροθιά. Και αυτή την ομάδα, από σήμερα, θα την πάμε εκεί που της αξίζει. Εμείς, μαζί, σαν ένα, σαν πραγματική ομάδα. Κάτω από τον ήλιο, εμπιστεύομαι τη Rock. Αντιλιακή σειρά Rock παρέχει υψηλή προστασία, προλαμβάνει την πρόωρη γύρανση και για πρώτη φορά με ιαλουρονικό οξύ. Rock, υποσχέσεις που κρατάμε. Τώρα με το αντιλιακό προσώπου που ταιριάζει στη δική σας επιδερμίδα μαζί το γαλάκτωμα σώματος σε μοναδική τιμή.
Στο νέο Άστρα και Όραμα. Ερωτικό καλοκαίρι. Στιγμές και πάθη που δεν θα ξεχάσουμε ποτέ. Αναλύσεις για όλα τα ζώδια. Εκλογές. Βίκη Παγιατάκη και Κώστας Λεφάκης προβλέπουν την επόμενη μέρα. Μαζί μοναδικά δώρα για κάθε αναγνώστρια εντελώς δωρεάν. Άστρα και Όραμα. Η καλύτερη ομάδα αστρολόγων με τις εγκυρότερες προβλέψεις. Κυκλοφορεί. Έλα εδώ, αγόρι μου. Έλα, Πικάσο μου. Έλα εδώ. Δημητρή, βρήκα ασφάλεια για το κτήνος. Έλα. Ο Πικάσο και εγώ σε ακούμε. Φουλοδική βοήθεια. Επιτέλους. Για ό,τι και αν γίνει. Επιτέλους. 24ωρη εξυπηρέτηση. Επιτέλους. Μόνο με 156 ευρώ. Ώρα ήταν. Α, έκανες και λογοπαίγνιο με την ώρα. Ναι, καλό. Έχεις πει και καλύτερα. Δεν ξέρω, όταν το σκεφτόμουν ήταν πολύ καλύτερο. Ασφάλιση αυτοκινήτου Anytime. Ήρθε η ώρα να έχεις όλα όσα θες στη τιμή που θες. Anytime από την Interamerica. Ζήσε απλά. Στο Β' Ιουλίου. Φάκελος ήλιος. Πότε προστατεύει και πότε απειλεί. Διατροφή. Γιατί δεν χάνω βάρος. Όλοι οι λόγοι. Δώρα. Σούπερ αποτριχωτική μηχανή για όλο το σώμα. Συν μοντέρνα τσάντα παραλίας ή επώνυμο body butter. Β'. Η ζωή στα καλύτερά της. Το καλοκαιράκι στην ακρογιαλιά. Ελληνικό καλοκαίρι με αντιλιακά κορές. Αποτελεσματική προστασία UVA-UVB με φυσικά φίλτρα και συστατικά βιολογικής προέλευσης. Στα φαρμακεία. Οι σκύλοι έχουν το δικό τους τρόπο να σου πούν ότι κάτι δεν πάει καλά. Αλλά με τα προβλήματα στα δόντια τους δεν είναι τόσο εύκολο. Γι' αυτό το Pedigree δημιούργησε το Dentastix. Ένα την ημέρα μειώνει το σχηματισμό της πέτρας έως και 80%, χαρίζοντας τους γερά δόντια. Pedigree Dentastix. Το συνιστούν οι Έλληνες κτηνίατροι. Πού πας? Πάω να ψωνίσω τίποτα. Ακριβώς. Θα ψωνίσεις τίποτα. Μα έχω κάρτα μπόνους. Πες το βρε παιδί μου, έχω μπόνους. Πάρτε την οικονομία με το μέρος σας. Τώρα στα πολυκαταστήματα Νότος Galleries για κάθε είδος ένδυσης που αγοράζετε με την μπόνους κάρτα σας παίρνετε το δεύτερο 70% φθηνότερα. Δώστε μπόνους στον εαυτό σας. Αν δούλευα με τον Ζαμπέρτα μικρός που μου είχε πει ότι μην κάνεις το λάθος να μοιάσει κανέναν. Γιατί δεν θα είσαι τίποτα. Αν μιμηθείς κάποιον, θα είσαι ο δεύτερος. Πρωταγωνιστές με τον Σταύρο Θεοδωράκη. Τετάρτη στις 11 και 4. Παρακολουθείτε την εκπομπή Όλα για την Υγεία μου. Συζητούμε για την ευεργετική επίδραση που μπορεί να έχει η ζωή ενός κατοικίδιου στη δική μας ζωή, αλλά και στην υγεία μας. Η Ελένη ζει με ένα κατοικίδιο, με έναν γάτο. Έχει επιστρέψει ο κύριος Καρούσος δίπλα μου, παθολόγος. Και θα ήθελα να σε ρωτήσω αν όλοι αυτοί που μας ακούνε, κάποιοι έχουν ζώα, κάποιοι δεν έχουν κατοικίδια, αν έπρεπε να θέσουν ένα ερώτημα στον εαυτό τους, ποιο θα ήταν αυτό το ερώτημα? Η απάντηση μάλλον σε αυτό το ερώτημα. Νομίζω ξεκάθαρα αυτό που θα πρέπει να απαντήσουν είναι: μπορώ να το φροντίσω? Αυτό το πλάσμα θα περιμένει από μένα τα πάντα και θα είμαι ο κόσμος του. Αλλιώς το φαγητό του, το νερό του, ο ύπνος του, η γιατριά του, η παρέα του. Θα είμαι τα πάντα εγώ για εκείνο. Μπορώ να το κάνω? Μπορώ να είμαι στο σπίτι να παίζω μαζί του? Μπορώ να το βγάζω βόλτα? Αν δεν μπορείς να το φροντίσεις, δεν πρέπει να πάρεις. Το ζώο δεν είναι αξεσουάρ για να σε ομορφύνει. Είναι ένα πλάσμα που νιώθει και έχει ανάγκες. Έχει ανάγκες και πολλές φορές, κύριε Καρούσο, υπάρχουν πολλές μελέτες, μπορεί να συμβάλλει σημαντικά και στη βελτίωση των δικτών υγείας των δικών μας. Υπάρχει ερμηνεία μέσα από τη φυσιολογία. Όλοι οι συνομιλητές οι οποίοι έχουν κατοικίδια αναφέρουν ένα συναίσθημα, τη χαρά. Είπαν ότι το ζώο σου δίνει χαρά. Η χαρά ερμηνεύεται στον οργανισμό μας σαν μια έκρηση ορμόνης, της οξυτοκίνης. Είναι η ορμόνη της αγάπης. Ρίχνει την πίεσή μας, ρίχνει το σφιγμό. Και για αυτό το λόγο, μελέτη που έγινε στο Cambridge, ανθρώπων οι οποίοι είχαν για ένα μήνα τουλάχιστον κατοικίδια ζώα, βρέθηκε ακριβώς ότι είχαν πιο χαμηλή πίεση, πιο χαμηλούς σφιγμούς, αλλά και πιο χαμηλή χολυστερίνη. Ίσως να έχει να κάνει, εγώ θέλω να πω, και μπορεί να έχει να κάνει και γεγονός ότι βγάζανε και βόλτα. Ότι το ζώο μάλλον έβγαζε βόλτα το αφεντικό του και αυτό ενδεχομένως κινητοποιούσε λίγο περισσότερο και τον οργανισμό του. Έχετε απόλυτο δίκιο. Κινητοποιεί τους ιδιοκτήτες, χάνουν περιττά κιλά και οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν υποστεί έμφραγμα
και έχουν κατοικίδια ζώα, έχει αποδειχθεί ότι έχουν 6 φορές μεγαλύτερες πιθανότητες από τους ανθρώπους που δεν έχουν κατοικίδια ζώα για να ζήσουν περισσότερο από 1 χρόνο. Οπότε είναι σαφής η ένδειξη του να έχει κάποιος ένα κατοικίδιο ζώο. Επίσης, τα κατοικίδια ζώα έχουν θεραπευτικές ιδιότητες όσον αφορά την ψυχική μας υγεία, όπως προείπε και η κυρία Θεοδοσίου για την αντιμετώπιση του άγχους. Σε χώρες προηγμένες που έχουν τη δυνατότητα οι ασθενείς να κάνουν ακόμα και μπάνιο με δελφίνια στην πισίνα, έχει απόλυτη ένδειξη στη θεραπεία της κατάθλιψης. Χρησιμοποιούνται και πάρα πολλά ζώα τα οποία δεν είναι κατοικίδια ανοίγουν τον δρόμο σε πολλές θεραπείες. Για παράδειγμα, διαβάζω τώρα ότι ένα συστατικό που υπάρχει στη Σάβρα χρησιμοποιείται πλέον μπορεί ενδεχομένως να είναι και η λύση για την αντιμετώπιση του διαβήτη στο μέλλον. Εδώ και περίπου 3-4 χρόνια έχει απομονωθεί από το δηλητήριο μια σαύρα στην Αμερική, μια ουσία η οποία ελέγχει τα επίπεδα της ινσουλίνης και κατ' επέκταση του ζαχάρου στον οργανισμό. Τη χρησιμοποιούμε πλέον στην καθημερινότητά μας και έχει φέρει μια πραγματική επανάσταση στον χώρο της διαβητολογίας. Και δεκάδες άλλες ουσιών, οι οποίες παράγονται από τα βιολογικά υγρά ζώων και που είναι σαφώς πιο φιλικές στον άνθρωπο από χημικά φάρμακα. Να πούμε, κυρίες και κύριοι, ότι πολλές φορές η επιστήμη παρατηρεί τη συμπεριφορά των ζώων για να βγάλει πολύτιμα συμπεράσματα ακόμη και για τον ίδιο τον άνθρωπο. Αυτό συμβαίνει με τα δελφίνια. Δεν είναι μόνο καταπραγητική η παρέα μαζί τους και το κολύμπι. Εμείς συναντήσαμε έναν άνθρωπο που έχει επαφή με τα δελφίνια σε πολύ συχνή βάση, σε εβδομαδιαία βάση, και θα δούμε πώς αισθάνεται και πώς περιγράφει ο ίδιος τη σχέση του αυτή. Τα δελφίνια έχουν το χάρισμα της μεταδοτικότητας και σίγουρα επηρεάζουν τη διάθεσή μας, όπως μπορούμε και εμείς να επηρεάσουμε τη δικιά τους διάθεση. Είναι πάρα πολύ επικοινωνιακά, έχουν μια χαρακτηριστική παιχνιδιάρικη φύση. Όπως όλα τα άγρια ζώα, η επαφή μαζί τους είναι ιδιαίτερη και μοναδική, δεν το μπορούμε να τα συναντήσουμε καθημερινά, οπότε αυτό από μόνο του σίγουρα βοηθάει στην καλύτερη διάθεσή μας. Φημολογείται ότι μπορούν και έχουν κάποιες θεραπευτικές ιδιότητες απέναντι στους ανθρώπους και ειδικά σε μικρά και άρρωστα παιδιά. Δεν υπάρχουν εμπεριστατωμένες επιστημονικές έρευνες πάνω σε αυτό. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν περιστατικά, τα οποία έχουμε βιώσει και εμείς εδώ στο Αττικό Πάρκο. Παιδιά τα οποία ήταν πολύ κλειστά στον εαυτό τους, ξαφνικά ανοίχτηκαν, ηρέμησαν, θέλανε να παίξουν, να χαμογελάσουν. Εγώ από προσωπική εμπειρία μπορώ να πω ότι η καθημερινή επαφή μαζί τους σίγουρα με ηρεμεί, σίγουρα με χαλαρώνει και σίγουρα έχει μια θετική επίδραση σε μένα. Μου υπενθυμίζουν καθημερινά απλές αξίες όπως είναι ο σεβασμός, η ειλικρίνεια και η απλότητα. Μου αρέσει που είναι ξεκάθαρες η σχέση μας μαζί τους. Τα δελφίνια δεν υποκρίνονται ποτέ. Ξέρουν πολύ καλά τι θέλουν και τι ζητάνε και αν τους το δώσεις θα σου το ανταποδώσουν με τον καλύτερο τρόπο. Είναι χαρακτηριστική η αλληλεγγύη που υπάρχει μεταξύ τους. Πολύ συχνά το ένα θα βοηθήσει το άλλο σε μια δύσκολη κατάσταση, αν υπάρχει κάποιο άρρωστο ζώο ή μια θηλυκιά μπορεί να αναλάβει το μικρό μιας άλλης θηλυκιάς για να την ξεκουράσει. Μια συμβουλή που θα δίναμε σε όλους είναι ότι παρόλο που είναι πάρα πολύ φιλικά ζώα, εάν ποτέ δούνε κάποιο δελφίνι σε μια παραλία ή αν κάποια δελφίνια πλησιάσουν ένα σκάφος στο οποίο βρισκόμαστε επάνω, καλό θα ήταν να μην προσπαθήσουμε να επέμβουμε στο φυσικό τους περιβάλλον και να μπούμε να κολυμπήσουμε μαζί τους. Και αυτό γιατί δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι είναι άγρια ζώα, είναι μεγάλα ζώα, θα μπορούσαν πολύ εύκολα άθελά τους να προκαλέσουν ένα τραυματισμό μας. Και φυσικά να θυμόμαστε ότι τι θεωρεί παιχνίδι ένα δελφίνι δεν είναι το ίδιο με το τι θεωρούμε εμείς. Δυστυχώς, παρόλο που τα έχουμε πολύ ψηλά στην αντίληψή μας, με τη μόλυνση του περιβάλλοντος και με την υπεραλίευση, εμείς αποτελούμε τη μεγαλύτερη απειλή για τα ζώα αυτά και να κάνουμε όλη μια μικρή προσπάθεια για να προστατεύσουμε τους άγριους πληθυσμούς. Ελένη, τελευταία ερώτηση σε σένα. Αν θα άλλαζες με κάτι τη γάτα σου, το γάτο σου, δεν ξέρω. Όχι, δεν θα την άλλαζα με τίποτα. Είναι ένα ζώο και χαίρομαι να ζω μαζί του. Είναι πολύ απλά τα πράγματα. Και το θέμα είναι ότι το ζώο σου προσφέρει μόνο χαρά.
Γι' αυτό και πρέπει να τα σεβόμαστε, να τα φροντίζουμε, να μην τα κακοποιούμε, να μην ξεχνάμε ότι, αν και δεν είναι το θέμα της εκπομπής μας εδώ, ότι η κακοποίηση των ζώων στην Ελλάδα είναι ένα τεράστιο ζήτημα, συμβαίνει παντού, σε κάθε πόλη, σε κάθε γειτονιά και σε κάθε χωριό. Πλέον δεν περνάει απαρατήρητη, τιμωρείται και οι δράστες διώκονται και από τον νόμο. Να το κρατήσουμε αυτό, και είναι κρίμα να κακοποιούμε τα ζώα, γιατί όπως είπες και εσύ, μόνο χαρά μπορούν να μας προσφέρουν και δυστυχώς δεν μπορούν να διαμαρτυρηθούν. Φυσικά. Είπαμε ότι μόνο υφίσταται, δεν επιλέγουν. Μην ξεχνάτε, κυρίες και κύριοι, ότι μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί μας, καθώς η γνώμη σας είναι πολύ σημαντική για εμάς. Τα κατοικίδια, κυρίες και κύριοι, έχουν υποχρεώσεις, αλλά ως αντάλλαγμα μας δίνουν ανιδιοτελή αγάπη. Αυτό να κρατήσουμε. Εμείς ως εκπομπή υγείας, το μόνο που μπορούμε να πούμε είναι ότι η επαφή μας με τα ζώα σίγουρα μας βοηθά να ζήσουμε καλύτερα και περισσότερα χρόνια. Αυτό τουλάχιστον δείχνουν οι μελέτες. Μέχρι το ερχόμενο Σάββατο να είστε όλοι καλά. Γεια σας.